Earth Open, το δικό σου ραδιόφωνο συνεχίζει. Earth Open, η δική σου φωνή ακούγεται. Earth Open, ο δικός σου σταθμός στους 106,7 και στο διαδίκτυο. Καλησπέρα. Earth Open 106,7. Άγγελος Αλιγιάννης στο μικρόφωνο. Unknown Sound. Με τους Διόνυσους παρέα. Ακούσαμε το «Ήρθαμε ξένοι» από το δίσκο τους «Η γη είναι επίπεδη».
Μας ακούτε 106,7 για την Αττική. Από το site του σταθμού airtopen.com. Εκεί βέβαια μπαίνετε και ενημερώνεστε κιόλας. Από το Live24. Η επικοινωνία μαζί μας το κάνει αριθμό 1 το γράμμα π και ενώ και το μήνυμα στο 54045. Και φυσικά μπορείτε να στείλετε τα μηνύματά σας και στις σελίδες Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Λοιπόν, συνήθως κάνω εισαγωγή και έτσι λέω κάποια πράγματα τι έχει γίνει αυτές τις μέρες. Αλλά σήμερα, επειδή έτσι έχουμε τον Δημήτρη από τους Διόνυσος, δεν θα κάνω εγώ την εισαγωγή, θα την κάνουμε μαζί. Θα μιλήσουμε για όλα όσα έχουν συμβεί αυτές τις μέρες. Και θέλω να τα πούμε έτσι παρέα μαζί του. Ήταν λοιπόν Νοέμβριος του 19 όταν είχαν βγάλει το Βρωμάει Μπατσίλα. Τότε που ακόμα δεν είχαμε τόσο δείγματα τι θα ακολουθήσει. Πως η βία των αστυνομικών θα γίνει καθημερινό φαινόμενο. Οπότε πάμε να ακούσουμε Διόνυσος Βρωμάει Μπατσίλα. Και γυρνάμε παρά με τον Δημήτρη από τους Διόνυσος για να έτσι συζητήσουμε όλα όσα γίνονται αυτές τις μέρες.
Λοιπόν, και γυρίσαμε παρέα με τον Δημήτρη από τους Διόνυσος. Να σου πω τι έχεις κάνει, γιατί νομίζω ακούω τη φωνή μου. Τώρα δεν ακούς τίποτα. Τώρα δεν ακούω τίποτα. Να σου πω, η δημοκρατία πεθαίνει στη χώρα που γεννήθηκε. Εννοείται. Τι να, ξέρεις τι, ήθελα να σχολιάσω λίγο στην αρχή, αλλά λέω κάτσε να μην τα πούμε δύο φορές, να τα πούμε παρέα. Ήθελα σήμερα. Αλλά ξέρεις τι, έχουμε να τα πούμε και καιρό στον αέρα. Πού να ξεκινήσω ρε εσύ, πραγματικά. Δηλαδή τι να πούμε για αστυνομία, να πούμε γιατί γίνεται με τα νοσοκομεία. Είδες, δεν πλήττουμε ποτέ με αυτή την κυβέρνηση, έτσι. Δεν πλήττουμε ποτέ. Είναι αυτό ότι κάθε μέρα πραγματικά κάτι γίνεται και κάτι γίνεται σοβαρό, έτσι. Δηλαδή δεν είναι ότι απλά λέμε ξέρεις κάτι να γίνει. Είναι σοβαρά αυτά που γίνονται και δεν τους προλαβαίνεις πραγματικά. Η αριστεία είναι αυτή η οποία, ξέρεις, βάζει τα πράγματα εκεί που πρέπει. Είναι η κυβέρνηση των αρίστων, έτσι. Ακριβώς. Πάμε λίγο, θέλω να σε πάω, μιας και ακούσαμε το Βρωμάη Μπατσίλα, που εσύ το έχεις γράψει το Νοέμβριο του 19, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Βλέπατε λίγο μακριά, γιατί τότε δεν ήταν τα πράγματα όπως σήμερα, έτσι. Το βλέπαμε να έρχεται, το έργο, ρε παιδί μου, από πολύ πριν. Τα έχουμε ψηλοσυζητήσει. Είμαστε μια χώρα η οποία, δεν ξέρω τι, έχουμε βαλτώσει, έχουμε φτάσει στο πάτο, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε και βρίσκουμε καινούριους τρόπους ώστε να διαλύουμε τα πάντα, να καταστρεφόμαστε και να γυρίζουμε προς τα πίσω. Βλέπαμε να έρχεται και αυτή η μπατσοκρατία, αλλά και αυτό το ρουφιανιλίκι που υπάρχει. Όχι μόνο άφησε την κυβέρνηση, άφησε τους ενστόλους και ας κοιτάξουμε τους απλούς πολίτες. Δηλαδή ζούμε σε μια εποχή lockdown και παίρνει ο ένας τηλέφωνο και δίνει τον άλλονα με την πρόφαση ότι κάνεις ένα πάρτι στο σπίτι σου, με την πρόφαση του ιού εννοώ, έτσι. Ναι. Και πες, μας το περνάνε ότι ρε παιδί μου, ναι, θα μας μολύνετε, θα μας κάνετε. Και συμφωνώ. Το ότι κάνει κάποιος πάρτι δίπλα σου, το ξέρεις. Το ότι ο άλλος χάιδευε τα μικρά παιδάκια και τα βίαζε, δεν ξέρει κανείς τίποτα. Και μετά βγαίνουν και λένε τα ξέραμε, τον εβλέπαμε. Και γιατί ρε, άντε να μην πω είμαστε και στο ράδιο, δεν σήκωνες το τηλέφωνο να πάρεις να κάνεις μια κλήση. Παρ' όλα αυτά όμως, τον άλλον δίπλα τον έδωσες. Καταλαβες, επίδοξη ρουφιάνη, αυτό που λέει ακριβώς το κομμάτι. Ακριβώς. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο. Το χειρότερο είναι ότι πάνε να μας το περάσουν ότι αυτή είναι η κανονικότητα. Ναι. Και εμείς τα λέμε και τα συζητάμε όλα αυτά. Δεν έχει να κάνει, ρε παιδί μου, με τη συγκεκριμένη κυβέρνηση μόνο. Έχει να κάνει γενικότερα. Γιατί μερικοί, ξέρεις, όταν βγαίνουμε και μιλάμε, μας λένε ναι, είστε εγκάθετοι, υποστηρίζετε αυτό, υποστηρίζετε εκείνο. Όχι, εμείς είμαστε ενάντια κάθε μορφής παράνομης εξουσίας. Γιατί αυτό ακριβώς, ότι βγαίνουμε και κρίνουμε ή γράφουμε κάτι ή λέμε κάτι, δεν σημαίνει αυτόματα ότι είμαστε με την άλλη πλευρά, έτσι. Ακριβώς, δηλαδή μας λέγανε τα τρόλ του ΣΥΡΙΖΑ. Ποια τρόλ, μαζί μιλάγαμε, θυμάσαι τι λέγαμε για το ΣΥΡΙΖΑ, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, εμείς πιστεύουμε σε μια διαφορετικού είδους δημοκρατία, ας πούμε. Ακριβώς. Θέλω λίγο πάμε λίγο να ξεκινήσουμε από τη Νέα Σμύρνη, από τα γεγονότα εκεί, έτσι, που έγινε ό,τι έγινε πριν 2 Κυριακές. Θες να με φουντώσεις δηλαδή από το ξεκίνημα. Ξεκινάω από εκεί γιατί λέμε με αφορμή το τραγούδι και το Βρωμάη Μπατσίλα και όλα αυτά. Και έχουμε λοιπόν τον φοιτητή που επενέβη στην οικογένεια που πήγε να φάει πρόστιμο με αποτέλεσμα να τον ξυλοκοπήσουνε. Καλά του κάνανε. Πήγε να πάρει το όπλο, δεν πήγε να πάρει το όπλο. Ναι, αυτός και άλλοι 29, γιατί μετά βγήκανε και είπαν έδρα από 30 άτομα, γράψαν όλα τα μέσα. Αν δεν βρεθήκανε ποτέ τα βίντεο αυτά, έτσι. Εδώ ξέρεις που την πατήσαν τώρα, ότι το βίντεο έχει γίνει viral πολύ πριν, πρόλαβε τα site δηλαδή και τα κανάλια, έτσι. Ναι. Κοίταξε, παιδί μου, η χειρότερη χούντα δεν είναι αυτή που ας πούμε επιβάλλει η κυβέρνηση. Μάλλον την επιβάλλει μέσω των μέσω μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή αυτό είναι ρε φίλε, η λίστα πέτσα είναι, ξέρεις, το βλέπεις τι γίνεται. Βγάζουν πράγματα, να μην ξεκινήσουμε από την Τατιάνα, από τον Πρωτοσάλτε, από πού θες να πιάσεις το ένα και χτύπα το άλλο δηλαδή.
Έχουμε το Sky, έχουμε το Star τώρα που παραποιεί βίντεο. Είδες, το θυμάσαι το. Ναι, το Star, ακριβώς. Ναι. Εδώ παραποιούν τα like από κάτω, δεν το είδες? Είδα αυτό, το Star, ναι. Είχε κάνει πρώτο βίντεο που λέει θα τον. Που το ξέρεις, το άλλαξε, το γαμίσουμε, το έκανε θα τον γαμίσουνε. Για να το πούμε τσιχήμα όπως το έκανε το Star. Και είχαμε λοιπόν, μπράβο, και χθες αυτό που λες, ότι ανεβάσανε εικόνα από το Facebook του Πρωθυπουργού και είχαν εξαφανίσει ένα Photoshop επίπεδο δημοτικού αυτό, έτσι. Απλά είχαν σβήσει τη φατσούλα με τη θυμωμένη φατσούλα και βάζαν μόνο τα like και τις καρδούλες. Ουαγκακουντού. Ναι, θα πούμε και γι' αυτό. Απλά θέλω να πω ότι είναι εκεί, πιστεύω, οφείλεται η αλαζονία τους, γιατί επειδή ξέρουν ότι έχουν όλα τα μέσα μαζί τους, τουλάχιστον μέχρι τις προηγούμενες μέρες πριν ξεκινήσει όλος ο χαμός στα social media, γι' αυτό και δεν τους ένοιαζε τίποτα. Μα να σου πω κάτι, το είπε ξεκάθαρα ο Μητσοτάκης, ότι ξέρεις κάτι, τα social media είναι κακό για τη δημοκρατία. Τους. Δηλαδή ακολουθεί τον κύριο που είναι απέναντι στην άλλη όχθη του ποτάμου, ας πούμε, της λίμνης του Αιγαίου. Καταλαβες. Είναι πράγματα, κοίταξε, όταν θέλεις κάποια στιγμή να έχεις έναν λαό κάτω και να τον κάνεις ό,τι θέλεις, έτσι, σε μια, ας πούμε, χούντα νέου τύπου, δεν χρειάζεται ούτε να την επιβάλλεις με τάγκς ούτε τίποτα. Την επιβάλλεις με αυτά, με το φόβο και με τα ίδια του τα όπλα, δηλαδή με την τηλεόραση, με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, με οτιδήποτε. Γι' αυτό σου είπα, δηλαδή το κομμάτι αυτό που γράψαμε δεν μιλάει μόνο, μιλάει και για άσε τις κυβερνήσεις, άσε οτιδήποτε. Είναι ότι και εμείς οι ίδιοι έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο να δεν βλέπεις, μαλώνουμε στα social media για όχι ο Μητσοτάκης αυτό, όχι το ένα, όχι το άλλο, χωρίς να βλέπουμε το πρόβλημα, το πραγματικό πρόβλημα ποιο είναι. Δηλαδή καθόμαστε και λέμε για το ένα, για το άλλο, φτάσαμε σε 3.000 κρούσματα για να μας λένε ότι θα ανοίξουμε. Μας κλείσαν με 500 κρούσματα και θέλουν να μας ανοίξουν με 3.000 κρούσματα. Άρα όλο αυτόν τον καιρό κάποιος έκανε βλακίες. Ποιος είναι αυτός? Γιατί δεν βγαίνει κάποιος να μας πει, να αναλάβει την ευθύνη, να πει, ξέρετε κύριοι, απέτυχε. Κοίτα, είναι εγκληματικά τα λάθη στη διαχείριση. Δηλαδή οι άνθρωποι πώς ζουν, έχεις καταλάβει δηλαδή, και αυτό όλο θα το δούμε όταν ανοίξουν τα πάντα. Που πλέον θα είμαστε με επίσης όρις. Δηλαδή δεν θα υπάρχουν αυτά τα μηδαμινά επιδόματα, δεν θα υπάρχει τίποτα. Και τα χρέη, τα συσσωρευμένα που έχουν μείνει, θα πρέπει να πληρωθούν. Ο Μπουμπούκος το είπε ήδη στη Βουλή, ότι ξέρω εγώ πληρώστε τα χρέη σας και τα λοιπά. Μπράβο. Είναι ένα χρόνο πίσω, το Μάρτιο έλεγε ότι δεν νοείται σε τέτοιες εποχές να παίρνουν τις πρακτικές εταιρείες τηλέφωνο και να πληρώνονται τα χρέη ο κόσμος. Πώς θα τα πληρώσουμε, δεν μας λέει. Πώς θα τα πληρώσουμε. Και έκανε την κολοτούμπα, μπράβο, τις προηγούμενες μέρες που λέει φυσικά τα χρέη είναι για να πληρώνονται. Και πρόσεξε, και αυτό το λέει ένα κόμμα που έχει τα μεγαλύτερα χρέη στην Ευρώπη, έτσι. Δεν υπάρχει, εγώ βλέπω ότι δεν υπάρχει στο τούνελ πίσω, μας έχουν κλείσει και την άλλη έξοδο, ξέρεις. Θα φάμε τα μούτρα μας. Καλά, ναι, τα δύσκολα είναι μετά. Μα ήδη βάσει τώρα στατιστικών και που διαβάζω, μία στις δύο επιχειρήσεις μικρές λιανεμπόρου θα κλείσει. Ήδη 600 μαγαζιά στην εστίαση έχουν βάλει και το 10 να ανοίξουν. Και αυτό είναι μόνο η αρχή, έτσι. Μετά που θα τελειώσουν αυτό που είπε στα επιδόματα και θα γίνονται οι απολύσεις μαζικές. Γιατί τώρα μια επιχείρηση που έχει 5 υπαλλήλους και 6 θα μείνει με 3, έτσι. Και δεν μπορεί τώρα να απολύσει γιατί θα χάσει τα προνόμια που ξέρεις. Αυτό θα φανεί μετά το καλοκαίρι. Τα ψίχουλα που τους δίνουν για μπας και επιβιώσουν. Γιατί τα ένσημα, ας πούμε, τρέχουν, τα πληρώνεις, έτσι. Δεν είναι ότι δεν τα πληρώνεις. Το ενίκιο, ας πούμε, σου... Και πάλι δεν το επιδοτεί το κράτος το ενίκιο, μην μπερδευτούμε. Έτσι, το παίρνει από τους ιδιοκτήτες. Άλλο εκεί, δηλαδή μπορεί να είσαι ένας ιδιοκτήτης που μπορεί να έχεις να νοικιάσεις ένα μικρό σπίτι, ένα μικρό μαγαζί. Και σου λέει το κράτος θα πάρεις το τάδε ποσοστό από το ενίκιο του ενοικιαστή. Δηλαδή δεν επιδοτεί το κράτος κάτι. Έτσι, να το λέμε ξεκάθαρα αυτό. Το κράτος δίνει μόνο στην Aegean. Που την ιδιωτικοποίησε, έτσι, και τη βοηθάει τώρα. Δηλαδή, εντάξει, είμαστε καλά, εντάξει, όλα καλά. Και λέγαμε λοιπόν,
που είπες ότι για καλά δεν είναι, τα social media κάνουν κακό στη δημοκρατία, που είπε ο Κούλης. Γιατί όμως έχει ξεκολουθεί στις χορηγούμενες και στις διαφημίσεις, αγοράζει... Νέα Δημοκρατία. Μπράβο, έχω βαρεθεί να βλέπω το Paid by Νέα Δημοκρατία. Να αγοράζει like υπέρ του. Και πες, από όλες τις χώρες της Αφρικής και της Ασίας, έτσι, τα like αυτά αγορασμένα. Από εκεί μπορείς να αγοράσεις μόνο. Και γιατί οι λεγόμενοι άριστοι δεν έχουν ιδέα από οτιδήποτε. Φαίνεται από τη διακυβέρνηση της χώρας. Αλλά κοίταξε το σε όλα τα υπόλοιπα και θα δεις ότι οι άνθρωποι είναι όχι άσχετοι, είναι επικίνδυνοι. Είναι επικίνδυνοι και εφόσον είναι επικίνδυνοι, ό,τι κάνουν το κάνουν χωρίς σκέψη, χωρίς οτιδήποτε. Τους λέει κάποιος, ναι εντάξει θα τα ανεβάσουμε αυτό, θα κάνουμε εκείνο, λες και γίνονται όλα έτσι απλά. Οι άλλοι όλοι είμαστε άσχετοι, δεν υπάρχουν οι δήμονες στο χώρο που μπορούν να καταλάβουν από πού είναι τα like ή τι είναι. Ας πούμε, του Βαρουφάκη αυτό πήγα να σου πω. Και καλά να καταλάβω να πάρεις like για να καλά ισοσταθμίσεις λίγο που δεν είναι. Γιατί είχαν τρελές διαφορές. Δηλαδή, είχαμε κάποια φάση, κάποιες δημοσιεύσεις είχαν πάει 80.000 στα έλεος και ήταν 10.000 τα like, έτσι, 20. Δεν σώζεται. Αλλά, πες like να αγοράσεις. Και καλά για τα μάτια του κόσμου. Τις θυμωμένες φατσούλες που πάνε τώρα και βάζουν στους άλλους. Π.χ. ξεκίνησε με το Βαρουφάκη χθες. Αυτό τώρα τι φάση, δηλαδή, επειδή έχουν αυτοί, τι θα έχουν όλοι, ας πούμε, κάπως έτσι. Ναι ρε παιδί μου, κάποιος πλησιάσει και τους λέει αυτό μπορώ να κάνω, αυτό μπορώ να κάνω εκείνο, αλλά σου ξαναλέω, είναι ας πούμε άσχετοι ή είναι τόσο πολλοί μας έχουν γράψει τα τέτοια τους που δεν ενδιαφέρονται πια. Δεν ενδιαφέρονται για το τίποτα. Γιατί κάνουν τα πάντα και εμείς είμαστε εκεί. Έχεις παρακολουθήσει να δεις τις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης τι γίνεται. Και εμείς εδώ είμαστε ό,τι πούνε, δεν έχουμε να φάμε και συνεχίζουμε και είμαστε στα σπίτια μας και δεν μιλάμε, δεν έχουμε εικόνα, δηλαδή δεν βγαίνει κάποιος να μας πει παιδιά, πριν 3 μέρες μας είπε 29 του μηνός ανοίγει το λιανεμπόριο και μετά από 2 μέρες μας λέει όχι, να σου πω κάτι, πάμε για Απρίλιο. Οι επόμενες 2 εβδομάδες θα είναι κρίσιμες. Πόσες φορές το έχεις ακούσει από τον Νοέμβριο αυτό, πες μου? Ένα χρόνο, αυτό από πέρσι το ακούω. Από πέρσι, μπράβο. Μας λέγανε. Είναι αυτό που λες, δεν έχει βγει κάποιος να πει ρε παιδιά, ξέρετε κάτι, θα ανοίξουμε 15 Μαΐου, ξέρω εγώ. Θέλεις να είμαι λίγο προφήτης, να σου πω εγώ τι θα γίνει? Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Για πες. Προς το Μάιο, ναι, 14 Μαΐου. Τέλος Μαΐου, θα αρχίσουν τα κρούσματα να πέφτουν τρελά. Τον Ιούνιο θα γίνουν πολύ λίγα. Ιούλιο καθόλου. Φυσικά να έρθουν οι ξένοι για να δείξουμε ότι είμαστε κυριλέ. Μπράβο. Ότι είμαστε ωραίοι. Η μάσκα στους εξωτερικούς χώρους δεν θα είναι απαραίτητη. Γιατί οι φίλοι μας οι Ευρωπαίοι έχουν μάθει στους εξωτερικούς χώρους. Τώρα θα έρθει τουρίστας να πιει το ποτό και θα κυκλοφορεί με μάσκα. Δεν γίνεται αυτά τα πράγματα. Έτσι. Θα γίνει αυτό και από τέλος του Σεπτέμβρια-Οκτώβρη θα ξαναγυρίσουμε στα ίδια πράγματα. Το βλέπεις και εσύ, γιατί και εγώ δεν είμαι πολύ αισιόδοξος. Πιστεύω ότι από χειμώνα άντε βάλει αυτό και από την αρχή. Αν δεν κάνω λάθος, μας είχαν πει ότι το εμβόλιο έχει ισχύ 1 χρόνο, έτσι δεν είναι? Νομίζω 6 μήνες, όχι 1 χρόνο, αλλά στις μεταλλάξεις τώρα λέει δεν πιάνει. Δηλαδή ωραία, τώρα στους καινούριους. Του χρόνου θα είμαστε το ίδιο πράγμα. Ναι, δηλαδή και αυτοί που το έχουν κάνει στην ουσία θα είναι και αυτοί από το 0, γιατί θα πρέπει να ξανακάνουν από την αρχή. Ναι. Άρα δηλαδή όλο αυτό που γίνεται και άντε να πιάσουμε το 70% που θέλουν να έχουμε την ανοσία είναι και αυτά ψέματα, γιατί δεν ισχύει, έτσι. Όχι, άμα δεν βάλεις, δηλαδή να κάνεις ό,τι έκανε το Ισραήλ, έτσι. Βέβαια με αντάλλαγμα εις γνώση και των πολιτών πούλησε τα στοιχεία, τα προσωπικά δεδομένα και όλα τα ιστορικά των ασθενών και αυτών των εμβολιασμένων στις φαρμακευτικές που κάνανε τα εμβόλια, έτσι. Αλλά φτάσανε το 70% κοντεύουν στο Ισραήλ είδαμε και την πρώτη συναυλία με εμβολιασμένους, είδαμε και το πρώτο παιχνίδι ποδοσφαίρου ξανά με φιλάθλους, νομίζω κοντά στους 1.000-1.500 που ήτανε. Κοίταξε, κάνουν και ένα πείραμα, θα κάνω από ό,τι άκουσα τώρα με ένα live πάλι, με εμβολιασμένους και με μάσκες και με κάτι τέτοια. Κοίταξε, εγώ να σου πω την αλήθεια, εμείς με αυτούς τους όρους δεν παίζουμε. Γι' αυτό και από πέρσι το Φεβρουάριο που κάναμε το τελευταίο μας live, νομίζω Γενάρης ήταν τέλος στο AN και στο 8ball, δεν ξαναεμφανιστήκαμε. Με αυτούς τους όρους εμείς δεν... Τώρα τι, καθισμένος 1,5 μέτρο με μάσκα, τι live είναι αυτό δηλαδή? Ούτε καν θέλουμε. Όπως σου είπα πριν για το Ισραήλ, για τους εμβολιασμένους που για να πάρουν τις δόσεις, για να κάνουν όλα αυτά, δώσανε τα στοιχεία και τα ιστορικά των εμβολιασμένων.
Τώρα τα προσωπικά δεδομένα και αυτά η κυρία Κεραμέως θα δώσει. Αυτό έτσι, πήγα να σου πω. Εμείς τα δίνουμε έτσι. Ρε, είμαστε large, ρε. Πάρτε τα 1,5 εκατομμύριο. Έτσι, έλα, όλα τα δεδομένα. Γι' αυτό δεν το δεν έδινε τη σύμβαση στη Cisco που τη ζητάγανε τόσο καιρό στη Βουλή, έτσι. Να πούμε ότι. Να σου πω, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, όντως έχουμε αυτούς που μας αξίζουν. Η Κεραμέως υπουργός παιδείας. Και δεν έχει πέσει ακόμα μετεωρίτης, πότε ήταν, χθες να πέσει, 21 του μηνός, πόσο ήταν. Δεν έχει πέσει ακόμα να τελειώσουμε, ρε φίλε, να ξαναγίνουμε από την αρχή. Πάλι να αμοιβάδες, δεν ξέρω τι, να ξαναρχίσουμε. Τι να πω, ρε παιδί μου. Δηλαδή. Νομίζω είναι άνθρωποι κλειδιά σε όλες τις θέσεις. Τι εννοώ. Η Κεραμέως να καταστρέψει την παιδεία, έτσι. Η Μενδώνη τον πολιτισμό. Ο Κικίλιας στην υγεία. Δηλαδή είναι όλοι. Στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, δηλαδή άνθρωποι που μας κυβερνούν. Για την Ακρόπολη, έτσι τις λακκουβίτσες που έχει γίνει πλέον χάλια. Εγώ είμαι μαζί της στην Ακρόπολη, είμαι μαζί της. Είσαι μαζί της. Γιατί ο Εκτίνος και ο Καλλικράτης ήταν, δεν ξέρανε, ρε παιδί μου, τα παιδιά. Ναι. Κατεβάζανε μάρμαρα, να πούμε, από την Πεντέλη, τα σέρνανε, ξέρω εγώ, και τα λοιπά. Δεν μπορούσαν να ρίξουν εκεί πέρα ένα τέτοιο, να τον μπαζώσουν έτσι, Θα μπορούσαν, αλλά μάλλον δεν. Μήπως βιαζόντουσαν κι αυτοί, δεν ξέρω. Ναι. Ενώ οι άλλοι, μπαμ, έριξε το τσιμεντάκι, πλημμύρισε μετά από 2.000 χρόνια την Ακρόπολη. Εντάξει. Τι να πεις. Πάντως να σου πω κάτι, μακάρι να βρεις και εσύ έτσι φίλους να σε στηρίζουν τόσο πολύ όπως ο Κούλης, τη Μενδώνη και την Κεραμέως και το Χρυσοχοΐδη. Υπάρχει κάτι από πίσω, δεν ξέρω τι. Σου λέω τα δικά τους τα παιδιά των Αρίστων, αν θέλεις αμόρφωτα, έτσι, γιατί είναι η γνώση μαζί με την εμπειρία είναι αυτό που καθορίζει την παιδεία σου, ας πούμε. Αυτοί δεν έχουν, τι να σου πω, καταλαβαίνεις. Δηλαδή ο Βαρουφάκης την έκανε την άλλη φορά για το θέμα των αστυνομικών στα πανεπιστήμια, της τα είπε όλα, ας πούμε. Που της λέει, εγώ έχω διδάξει σε αυτά τα πανεπιστήμια, εσύ δεν έχεις περάσει απ' έξω. Ισχύει, ήταν στη Γαλλία κάπου σπούδασε, που ήταν και καθηγητής ο πατέρας της, ένα φεγγάρι, να τα πούμε και αυτά. Ρε παιδί μου, είναι απλά τα πράγματα. Έχουμε λεφτά και τα κάνουμε οτιδήποτε. Και αν δεν μας κάνει, τα αγοράζουμε. Είναι αυτό το πράγμα, καταλαβες. Κατέργησε το άσυλο, λοιπόν, να πούμε, έβαλε αστυνομία στα πανεπιστήμια. Τώρα πλέον ένα απλό πτυχίο κολεγίου είναι εισάξιο με το Πολυτεχνείο, ας πούμε, έτσι. Τα έχει διαλύσει όλα. Αυτό ακριβώς. Δεν είναι, σου λέω, και μην το πάμε μόνο στην παιδεία. Κοίταξε το από όπου θες. Από την υγεία, από και να το πιάσεις, ρε παιδί μου. Δεν έχουμε να φάμε, δεν έχουμε μεθ, δεν έχουμε ασθενοφόρα, δεν έχουμε τίποτα, έχουμε πατσικά όμως. Και πατσικά ειδικά για να κουβαλάνε πατάτες. Αυτά με τα 53 ναβάρα, πραγματικά, ρε φίλε, την καρότσα, τι χρειάζονται. Σου είπα, για τις πατάτες. Δεν ξέρω, δηλαδή κάτι πρέπει να γίνει, κάποιος να μας πει 5 πράγματα σωστά. Καθόντουσαν και κατηγορούσαν σαν ψεκασμένο τον καθηγητή τον Ιωαννίδη, αυτό που έλεγε ότι τα σκληρά lockdown δεν έχουν αποτέλεσμα, και τώρα ενθαρρύνουν τον κόσμο να βγαίνει έξω. Υιοθετούν το μοντέλο, τα μοντέλα τα οποία είχε προτείνει ένα χρόνο πριν. Έτσι. Δηλαδή ένα χρόνο πριν εμείς τι κάναμε, να μην το πω, είμαστε στον αέρα. Δηλαδή δεν υπάρχει οργάνωση, δεν υπάρχει τίποτα. Σου λέω, τι οργάνωση είναι εδώ, κάθε 48 ώρες αλλάζουν τα μέτρα. Λες τα σχολεία, θα ανοίξουν τα σχολεία, να πάει ο κόσμος, να πάνε τα παιδιά σχολείο, γιατί στο σπίτι κολλάνε πιο πολύ από το σχολείο. Καλά, μετά από 2 εβδομάδες το παίρνουν πίσω και λένε, όπα, συγγνώμη, κάναμε λάθος, τα σχολεία κολλάνε. Μας λένε μετά, θα κλείσουμε το Φεβρουάριο, γιατί ένα αυστηρό lockdown, ώστε να φύγουν τα κρούσματα. Αυστηρό lockdown, 3.000 κρούσματα. Ναι, γιατί μέναμε μέσα και κολλήσαμε. Και δεν έχει βρεθεί κάποιος να τους δώσει ο χαστού και να τους πει, ρε, σοβαρευτείτε να πούμε. Ακολουθήστε τι ακολουθούν οι άλλες χώρες. Έτσι. Ακολουθήστε. Οι άλλες χώρες ανοίξαν τα Χριστούγεννα, εμείς ήμασταν κλειστοί. Μετά τα Χριστούγεννα κλείσαν, εμείς ανοίξαμε. Βγήκε ο Γκίκας Μαγιορκίνης που λέει αυτό και λέει, εμείς το τρίτο κύμα θα το γλιτώσουμε. Μετά από 1 εβδομάδα, μπαμ. Ναι, όπως ήμασταν έτοιμοι για το δεύτερο κύμα. Κάποιος σοβαρός άνθρωπος υπάρχει, είναι όλοι άριστοι. Κάποιος μέτριος.
κάποιος μέτριος. Τους είδαμε τους αρίστους τους, από το Λιγνάδι μέχρι όλους τους άλλους, τους διορισμένους, που δεν ξέρανε ποιος ήταν ο Λιγνάδης, δεν είχαν ιδέα. Για τον άλλο στη Νέα Σμύρνη, μέσα σε 5 λεπτά ήταν όλα. Πού ανήκει, σε τι τέτοιο, τι ακριβό, τα πάντα. Και τα δώσανε και δημόσια, έτσι. Για το παιδί που χάθηκε, δεν χάθηκε, δολοφονήθηκε. Γιατί όταν κάνεις παραβίαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας και εγκαταλείπεις, Ακριβώς. αυτό είναι δολοφονία. Και η ίδια η τροχέα διώχνει αυτοπτημάρτυρα. Όχι, δεν τον διώχνει, του τσαμπουκαλεύεται. Μπράβο, σήκω φύγε από εδώ, έτσι. Γι' αυτό, αυτό δείχνει που έχουμε φτάσει. Δηλαδή, αυτή η μαγεία, η ψευτομαγεία, ότι ξέρεις κάτι, άμα σου αρέσει, άμα δεν γουστάρεις, τελείωσε. Και πες μου εσύ ρε φίλε, πώς απ' έξω από τη Βουλή που έχει τόσες κάμερες, δεν έχει βρεθεί ένα ολόκληρο βίντεο να δείχνει ακριβώς το όλο σκηνικό. Δεν καταλαβαίνεις γιατί. Όχι ότι δεν υπάρχει. Καλά, προφανώς και υπάρχει. Αλλά αυτό... Εδώ λέει αναζητούνται μάρτυρες. Φυσικά, ποιος θα πάει να τα βάλει, ρε παιδί, με την αστυνομία, να πει να ήμουν εγώ μπροστά? Ποιος θα πάει? Έτσι ακριβώς. Πάμε... Και να πω ότι για το βίντεο στο Γαλάτσι τώρα που βγήκε προχθές, ολόκληρο το βίντεο, που είναι τρομακτικό, που βλέπουμε πραγματικά τους μπάτσους να κάνουν ντου στην καφετέρια στο Γαλάτσι, αν θυμάστε τότε λίγο πριν 17 Νοέμβρη ήταν αυτό, να χτυπάνε οι οικογένειες, να είναι μητέρα, να βλέπουμε να κρατάει το μωρό της και να τρώει ξύλο. Είναι πραγματικά σοκαριστικό το βίντεο. Ναι. Από τότε τα λέγαμε, αλλά πες μου, βγήκανε τα δικά τους κανάλια και τα ξεπλένανε, το καλύτερο πλυντήριο. Από το Sky, το Star, μέχρι οτιδήποτε άλλο. Είναι τα καλύτερα πλυντήρια. Έτσι. Και δεν το θυμάμαι ρε δηλαδή αυτό πάλι, δηλαδή όλα τα μέσα, εγώ τουλάχιστον δεν θυμάμαι να έχει ξαναγίνει. Φίλε, το μεγαλύτερο, αν θέλεις, που κινεί τα πάντα, είναι το χρήμα, έτσι. Προφανώς. Τους δώσανε τα λεφτά και τελείωσε. Καταλάβες, αυτό είναι το θέμα. Ποιος θα μιλήσει για τι πράγμα? Λύσει τα πέτσα, τελείως όλα. Είναι πλέον... Και εκτός από το βίντεο στο Γαλάτσι να πούμε και για τα βασανιστήρια που έγιναν στη Γαδά, έτσι. Που το έβγαλε το ντοκουμέντο με αποτέλεσμα να βγει ένταλμα σύλληψης, έτσι. Και για τα άλλα δεν υπάρχει λογοκρισία του τύπου, έτσι. Μπράβο. Έχουν τους δικούς τους εκεί που πρέπει, στις θέσεις που τους αρμόζει, ώστε να εκτελούν πιστά, τα πιστά σκυλιά τους, τις εντολές τους. Εμείς βλέπουμε, είμαστε πάντα στο Sky. Δηλαδή, εμένα στο σπίτι μου είναι στο Sky. Βλέπω ειδήσεις μόνο Sky. Γιατί για να ξέρω, καταλάβεις τι έρχεται, τι μας λένε. Ναι. Νομίζω ότι το Sky είναι και λίγο χειρότερο ακόμα από τη θέση της κυβέρνησης. Μπορεί την κυβέρνηση να ακολουθεί ό,τι πει ο Sky. Δηλαδή δεν γίνεται, ας πούμε. Ναι. Αυτό. Ναι. Οπότε εκεί καρφωμένος. Και να θυμίσω εγώ για τα βασανιστήρια που έγιναν στη Γαδά, έτσι, του λέγανε του Άρη του παιδιού χαρακτηριστικά ότι θα βιάσουν μέχρι και το σκύλο σου. Κοίταξε, γιατί την κοπέλα που την την Έφη, πήρανε πίσω και της λένε πάμε να σε πάτε. Τη 18χρονη την Έφη, ακριβώς. Καταλαβες. Αλλά δεν θέλω να φτάσω λίγο για τη βία, γιατί θα φτάσω μετά πάλι στη Νέα Σμύρνη, θα ακουστώ λίγο μυστήρια πάνω στον αέρα. Οι απόψεις μου είναι και λίγο, καταλαβαίνεις, οπότε δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό το θέμα. Γιατί δεν ξέρω τι και πώς, τι γίνεται, αλλά η αστυνομία είναι λίγο χειρότερα από τη Χούντα. Τώρα ζούμε σε χειρότερες εποχές από τη Χούντα. Θυμήσου λίγο που πήγαμε να πούμε πάλι αυτό για την λογοκρισία στην τέχνη. Μπράβο, ναι. Δεν πέρασε, όχι ότι δεν θα περάσει, να είσαι σίγουρος ότι θα περάσει. Έτσι και εδώ. Και μετά θα ψάχνουμε να βρούμε τι και πώς. Τι γίνεται. Δεν μπορείς να τους πας κόντρα.
αν τους πας κόντρα και πεις ότι ο κόσμος αυτό φωνάζει, την άλλη μέρα θα λέει ο καλύτερος πρωθυπουργός ο Κούλης ο 90%. Κατάλαβες. Όπως βλέπεις τις τιμένες δημοσκοπήσεις, δεν τα έχεις δει. Ναι, Που το 28% είναι πιο μεγάλο από το 40%, ας πούμε. Τα έχουμε δει και αυτά. Καλά, εντάξει, ήταν πόσο τραγικό είναι. Νομίζω ότι στο Μέγκα είχε βγει. Που μπράβο, η μπάρα του 23% ήταν πολύ μεγαλύτερη από το 28-30%, ξέρω εγώ πώς ήταν. Δηλαδή, να ξεχάσει και τα μαθηματικά που ξέρει. Δεν είναι τρομερό, είναι μαγιά. Είναι μαγιά. Στο κάνουνε μπροστά στα μάτια σου για να πάρεις χαμπάρι τι συμβαίνει. Ότι δεν σε υπολογίζουν, δεν είσαι τίποτα για αυτούς. Ξέρεις γιατί? Γιατί δεν μιλάς. Εφόσον δεν μιλάς, δεν είσαι τίποτα. Παρόλα αυτά, μετά το σκηνικό με τη Νέα Σμύρνη, πιστεύεις ξύπνησε λίγο κόσμος παραπάνω? Όχι τίποτα. Αυτοί που ήταν να ξυπνήσουν είναι ξύπνοι. Αυτοί που ήταν έτσι, είναι έτσι. Κάνω συζητήσεις άπειρες. Δεν μπορείς να φανταστείς τι και πώς. Άπειρες συζητήσεις. Δεν έχει ξυπνήσει κανένας. Κανένας δεν έχει ξυπνήσει. Τους είπανε λίγο στους δικούς τα σκάτε λίγο κράτη και τα λοιπά και αυτά θα ξανασυμβεί αύριο μεθαύριο, παραμεθαύριο και να μου το θυμηθείς. Το απέφχομαι. Θα υπάρξουν χειρότερα πράγματα. Χειρότερα πράγματα. Αν μόλις αρχίσουν λίγο τα πράγματα, γι' αυτό μας κρατάνε μέσα. Δεν είναι άλλος ο λόγος. Για να μην βγούμε και φωνάζουμε. Για να μην διαδηλώσεις, για να μην. Όταν επιτραπούν αυτά, εκεί θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Εντάξει, είδαμε όμως τον κόσμο να ξεκινάει και να βγαίνει και στις πλατείες, σε μικρές διαδηλώσεις σε όλες τις πλατείες. Ο αριθμός των ατόμων που βγαίνει σε διαδηλώσεις είναι πάντα ο ίδιος. Δηλαδή, αυτοί που θα βγούμε, αυτοί θα βγούμε. Άντε λίγο παραπάνω. Οι υπόλοιποι όλοι ακολουθούμε το βοσκό. Από πίσω εμείς τα πρόβατα και πηγαίνουμε. Ναι, θα σε πάω στις μεγάλες διαδηλώσεις για τον Κουφοντίνα τώρα. Που εκεί ήταν όντως μαζική διαδήλωση. Ειδικά κάποιες μέρες. Θα σου πω τι γίνεται. Να το ξέρεις, πιάσουμε λίγο το θέμα του Κουφοντίνα. Ναι, με. Ας το δούμε. Θέλεις να παραδεχτούμε ότι είναι δολοφόνος? Ναι, είναι δολοφόνος. Θέλεις να παραδεχτούμε οτιδήποτε? Συμφωνώ. Όταν έχεις κάποιον κρατούμενο, έστω και αν ο κρατούμενος αυτός είναι ενάντια στη δημοκρατία που εσύ υποστηρίζεις. Όταν έχεις έναν κρατούμενο, είσαι υπόλογος ώστε αυτός να είναι εν ζωή, να ζει, να τον τρέφεις και να προσπαθείς να τον σοφρονήσεις. Αυτό σημαίνει τον κρατάω. Είναι δικιά μου η ευθύνη να το κάνω αυτό. Σωστό. Άρα δεν τον οδηγούμε σε μια αυτοκτονία, δολοφονία κατά άλλους. Με τη στάση, ναι. Αυτό που ζητάει, το αίτημά του, ήταν αίτημα νόμου της Νέας Δημοκρατίας. Ακριβώς, δηλαδή, που είχε ψηφιστεί το Δεκέμβριο. Καταλαβες. Ας δούμε λίγο τα πράγματα πώς είναι. Απλά έτυχε ο Κουφοντίνας να είναι απέναντί τους. Δεν είναι ο Κορκονέας που είναι στη Μάνη και δεν ξέρω τι κάνει. Δεν είναι δεν είναι οι χουντικοί που αποφυλακίστηκαν επί Μητσοτάκη, να τα λέμε και αυτά. Καταλαβαίνεις ποια είναι η διαφορά. Δεν είναι ίδια μέτρα, ίδια σταθμά. Αυτό είναι το εξοργιστικό της όλης υπόθεσης. Γιατί δεν γίνεται ξαφνικά βάσει νόμου να δικαιούταν και πενθήμερες άδειες και μετά να φτάνουν στο άλλο άκρο. Εγώ σου λέω, άσχετα αν συμφωνώ, διαφωνώ να σου πω κάτι. Ή οτιδήποτε. Όλοι οι άνθρωποι, όσοι, γιατί κάποια φάση είχε φτάσει και 10-15 κόσμος να διαδηλώνει, δεν ήταν υπέρ του Κουφοντίνα. Ήταν ακριβώς υπέρ, μάλλον κατά την καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, έτσι. Ξέρεις τι, αυτή είναι η διαφορά, ότι αυτό προσπάθησαν να σου βγάλουν προς τα έξω, ότι αν βγεις και διαδηλώσεις γι' αυτό, διαδηλώνεις ότι υποστηρίζεις ένα δολοφόνο. Και αυτό γίνεται εύκολα, ξέρεις, όπως λέγαμε και πριν, από τα δικά τους μέσα. Είναι απλά τα πράγματα, δεν έχει να κάνει με κάτι άλλο. Σου λέω, διαστρεβλώνουν οτιδήποτε υπάρχει. Και αν δεν υπήρχαν τα social media, δηλαδή φαντάσουν αυτή η κυβέρνηση και όλα αυτά να ήταν τη δεκαετία του 80.
Δεν θα υπήρχε αντίλογος, τίποτα. Δεν θέλω να το φανταστώ βασικά. Ναι. Και με τα μέσα και με τα λεφτά που υπάρχουν, που διαθέτουν αυτοί για να προχωρήσουν. Δηλαδή βγαίνει ο άλλος και λέει για τις πρακτικές εταιρείες ότι καλά κάνουν. Κάτσε ρε φίλε, πόσα χρωστάς εσύ, για να δούμε ποιοι είναι οι βουλευτές οι οποίοι έχουν πάρει δάνεια και τι χρωστάνε. Και άσε τον άλλο που χρωστάει 10.000 και του πρίζουν του τα έχουν κάνει. Και ούτε 10, κάποιες φορές μπορεί να είναι και 1.000 ευρώ, έτσι. Που κόβουν το ρεύμα, που κόβουν το νερό. Αλλά κατά τα άλλα, όταν είσαι σε αναστολή δεν γίνεται τίποτα. Και αν δεν βρεις το δίκιο σου. Όχι, τώρα κόψαν σε πόσες επιχειρήσεις το ρεύμα, έτσι. Και πού είσαι ακόμα. Επίσης, να πούμε τώρα και για την εικόνα στα νοσοκομεία, έτσι, που δεν βγαίνει τίποτα στις τηλεοράσεις. Έχουν πλέον. Καλά, χωρίς δεν υπάρχει άδειο κρεβάτι ή άδεια μεθ. Έτσι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν υπάρχει πριν από 10-15 μέρες. Δεν πανηγυρίζαν ότι κάνανε άλλες τόσες μεθ. Τι μεθ είναι αυτές. Δεν ξέρω, να σου πω κάτι. Εγώ είχαν πει. Από αυτή που έκανε ο προφέσορ, πώς τον λέγανε αυτό, στο Breaking Bad, που έκανε τα τέτοια μεθ. Τέτοια μεθ μπορεί να υπάρχει παντού, γιατί από τις άλλες μεθ δεν βλέπω τίποτα. Γιατί μαθηματικά δεν βγαίνουν. Είχαν πει κάπου ότι είμαστε στα 1240 κάτι μεθ. Και τώρα εδώ με 680 πώς είμαστε και είμαστε full. Και από τις 680 και 100 είναι εκτός μεθ. Ναι. Μαθηματικά δεν βγαίνει. Πώς γίνεται να έχεις ρε φίλε 1000 τόσες και με 600 να είσαι γεμάτος. Θα σου πω εγώ, γιατί τα μαθηματικά που έχεις διδαχθεί εσύ δεν έχουν να κάνουν με τα μαθηματικά των αρίστων. Έτσι. Καταλαβες. Δεν είναι, ξέρω εγώ. Και να πούμε. Να είμαστε δηλαδή, δεν θέλουμε να είμαστε άριστοι, θέλουμε να είμαστε μέτροι σαν τον Μπιμπίλα, ας πούμε. Έτσι ακριβώς. Και να πούμε ότι είναι πλέον στους διαδρόμους, στα νοσοκομεία, δεξιά-αριστερά. Άλλοι κάνουν την ανάγκη τους, γιατί έχουν βγει και αυτά έτσι στο διάδρομο. Δηλαδή γίνεται ένας χαμός. Ένας χαμός πραγματικά. Και φυσικά η τηλεόραση είναι απόνα από όλα αυτά και τα κανάλια είναι όλα τέλεια. Όχι, δεν μπορείς να πεις κάτι, γιατί θα σου πούνε οι αλήτες που διαδήλωσαν, που δεν σκέφτονται τον κορονοϊό, διαδηλώνουν. Έτσι, διαδηλώνουν. Για το επόμενο δίμηνο λέει, αυτοί θα φταίνε. Και αν είδες και τις προάλλες που μένανε καλλιτέχνη μέσα σε εισαγωγικά, ο οποίος ήταν πριν λίγο καιρό σε ένα πολιτικό άρμα και τώρα το παίζει ανεξάρτητος κτλ. Αυτό ακριβώς είπε, ότι μη διαδηλώνετε γιατί δεν σέβεστε και ο κορονοϊός και ο κορονοϊός και ο κορονοϊός. Όπα ρε φίλε, δηλαδή όταν ζητάς από κάποιον να μην διαδηλώσει όταν καταπατούνται τα πάντα, είναι σαν κάποιον να τον βιάζουν και να του λες μη φωνάζεις γιατί είναι ώρα κοινής υγείας. Μπράβο, ακριβώς. Δηλαδή ήμαρτον. Έτσι. Δηλαδή, αν υπάρχει ο ιός δεν θα ξαναδιαδηλώσουμε ποτέ στη ζωή μας. Έτσι και στην τελική άσε μας να επιλέξουμε ρε φίλε. Να επιλέξουμε τον τρόπο που θα πεθάνουμε, γιατί εκεί μας οδηγείς. Έτσι. Αυτή η κοινωνία μας οδηγεί σε αυτό. Δηλαδή ο κόσμος ένα χρόνο επειδή δεν βλέπει αδιέξοδο σου λέει άσε με να δουλέψω, να έχω να θρέψω την οικογένειά μου. Καλύτερα να πεθάνω από τον κορονοϊό παρά να πεθάνω από την πείνα. Γιατί δεν υπάρχει χειρότερο να μην έχεις λεφτά να θρέψεις την οικογένειά σου και τους γύρω σου. Έτσι. Μεγαλύτερη εξαθλίωση δεν υπάρχει. Οι εικόνες αυτές επέστρεψαν να ψάχνουν στα σκουπίδια. Εχθές που γίναγα με τη δουλειά στο αμάξι στην Πετρούπολη πάνω στη Θηβών, ήταν ένα παλικάρι κυριλέντημένο και ζήταγε βοήθεια στον δρόμο και λέει έχω μωρό παιδί και δεν δουλεύω. Αν μπορείτε, δηλαδή σε πιάνουν τα κλάματα, έτσι. Προφανώς. Και δεν έχουμε λεφτά να πάμε στο Ντουμπάι να κάνουμε να ξεσπάσουμε. Λίγο Πάσχα έρχεται. Κοίτα, αν η κυβέρνηση δεν ήθελε διαδηλώσεις, δεν θα είχε περάσει τον πτωχευτικό νόμο να χάνει το σπίτι σου, την πρώτη κατοικία σου. Έτσι, όχι ένα εξοχικό δεύτερο-τρίτο σπίτι. Το σπίτι που μένεις και δεν έχεις άλλο. Για 1.000 ευρώ δεν θα ψήφιζε τα 10 ώρα, δεν θα ψήφιζε πολλά. Αν ήθελε να περάσει ο κόσμος ήρεμα την πανδημία σπίτι του, ας το πούμε. Τις υπερορίες οι οποίες δεν πληρώνονται και. Δεν θα ήταν προκλητική σε τέτοιο βαθμό. Και πόσο μάλλον και με τη βία από τους αστυνομικούς, έτσι. Να περπατάς στην πλατεία και να τρως και ξύλο. Αυτό είναι, Αφού δεν βγαίνουμε έξω και βλέπουμε τους αστυνομικούς και αισθανόμαστε όταν δεν τρώμε ξύλο, λίγο άσχημα. Και μέσα σε όλα αυτά λοιπόν παίρνουν τα οχήματα, έχουν εξοπλισμό, μόνο για αστυνομία δίνουν λεφτά και έρχεται σήμερα το πρωί να ανακοινωθεί και πρόσληψη 1.000 επόπ στρατιωτικών. Ναι.
Δηλαδή Έτσι. γίνεται ό,τι γίνεται στα νοσοκομεία, πεθαίνει κόσμος κάθε μέρα. Δεν έχει αρχίσει κάποιες καταγγελίες ήδη για επιλογές ασθενών, όπως και στην Ιταλία το Μάρτιο, αν θυμάσαι, που διαλέγανε πώς εσύ 80, εσύ 60, 80 στην άκρη. Γεια σου. Ναι, εδώ τώρα όμως δεν έχει να κάνει με το 80 και με το 60, έχει να κάνει με το ποιος εσύ, πόσα έχεις. Έχεις 1.000 ευρώ. Μπράβο, γιατί είμαστε στην Ελλάδα. Μπράβο. Όχι στους γιατρούς και δεν κατηγορώ τους γιατρούς, έτσι. Όχι, προφανώς. Το σύστημα πώς θα μπεις. Έτσι, γιατί οι γιατροί και οι νοσηλευτές είναι αυτοί που έχουν κουβαλήσει όσο το σταυρό αυτό, ξέρω εγώ, μέχρι εκεί που δεν πάει, ας πούμε. Και έχεις λοιπόν τώρα και κάνεις ξαφνικά επίταξη ιατρών, αλλά ρωτάω εγώ, χωρίς να έχεις μεθ και κρεβάτια, τι να τους κάνεις? Ναι. Να τους γυρίζεις γύρω-γύρω. Να πεις ότι έκαναν για να φανεί ότι κάτι έκανες. Να φανεί κάτι έκανες. Ή, ρε παιδί μου, σου λέω απλά αυτές οι μεθ, ποιες είναι, τι είναι, δείχτες μα. Ποιες είναι οι μεθ, τι, εγώ θα πω και κάτι άλλο. 50 μεθ εδώ, δείχτες μου, ποιες είναι, νάτες, έτοιμες, με εξειδικευμένο προσωπικό. Όχι, δεν έχεις εξειδικευμένο. Ένας χρόνος έχει περάσει. Εξειδίκευσε προσωπικό μεθ. Πάρε ανθρώπους και μάθε τους 5 πράγματα, γιατί εφόσον φτάσαμε στο σημείο να επιλέγουμε ή να κάνουμε οτιδήποτε, βοήθα το σύστημα υγείας. Αλλά δεν χρειαζόμασταν. Ή θα τους κάναμε τους γιατρούς που φώναζε η προηγούμενη κυβέρνηση ή ο κόσμος για ας πούμε πρόσληψη γιατρών και νοσηλευτικού προσωπικού. Ναι. Έτσι ακριβώς. Εν τω μεταξύ, και τώρα πώς τι γίνεται, έτσι, ας πούμε, πεθαίνουν άνθρωποι, π.χ. στον Ευαγγελισμό, και 500 μέτρα πιο πέρα υπάρχει κλινική, ιδιωτική, που έχει άδειες μεθ. Ναι. Αλλά... Είναι μεγάλη ιστορία, ρε. Είπαμε, τα ιδιωτικά και όλα τα δικά τους, οι δικοί τους άνθρωποι, δεν αγγίζονται. Παρά εξυπηρετούνται. Καταλαβες. Αν θα χρειαστεί να εξυπηρετηθούν κάπως, θα το κάνουνε. Δηλαδή για να φανούν, και η επίταξη που κάνουν σε ορισμένα πράγματα είναι για να δείξουν ότι κάτι κάνανε, και αυτό φυσικά υπάρχει κάποια άλλη είδους δοσοληψία που έχει γίνει μεταξύ τους. Ξέρεις, είναι αυτό που κάνανε και στην ενημέρωση που λένε δωρεάν τεστ. Να το πέσει το φαρμακείο, λες, και ο καθένας μπορεί να το κάνει σπίτι του. Ας πούμε, ο ηλικιωμένος μπορεί να πάει να πάρει το τεστ και να το κάνει μόνος του, ξέρω, στο σπίτι του. Αλλά κάνουν όλο αυτό το, ξέρεις, και πανηγυρίζουν και οι οπαδοί τους, ξέρω εγώ, πω κυβερνησάρα, δωρεάν τεστ και αυτά. Και την επόμενη μέρα βγαίνει η αλήθεια και σου λέει, 15 ευρώ. Ναι. Δηλαδή... Φαντάζε τους παππούδες να κάνουν μόνοι τους τεστ στα σπίτια. Δηλαδή είναι κωμικοτραγικό, Ναι. Είναι κωμικοτραγικό, ας πούμε, όλο αυτό. Γιατί είναι μια παροδία βασικά όλο αυτό που όχι, είναι απλό το πράγμα. Τους μείνανε τα τεστ για να μην τέτοιο. Ας τα δώσουμε και αυτά που λέει δωρεάν. Τι δωρεάν? Με το άμκα σου πληρωμένα. Είναι από όλα αυτά που έχεις. Και άστο, είναι πολλά τα πράγματα. Είναι τόσα πολλά που εκνευρίζεσαι πραγματικά. Αυτά που έλεγες, σου ξαναλέω, που λέγανε πριν ένα χρόνο και τους βγάζανε τρελούς ότι ένα είναι το πράγμα. Τεστ, δωρεάν τεστ, συνεχόμενα τεστ, ώστε ο πληθυσμός ο οποίος είναι νοσή να είναι στην καραντίνα 15 μέρες. Απλά τα πράγματα. Και τώρα ένα χρόνο μετά έρχονται και μας λένε ναι, τα τεστ. Ας πούμε θα κάνουμε όλοι τεστ για να δούμε. Ένα χρόνο μετά. Ένα χρόνο τι κάναμε? Τι κάναμε και με τα 2 χέρια. Σου πω εγώ τι κάναμε. Ναι. Όχι, δεν έγινε τίποτα. Και όποιος έχει διαφορετική γνώμη θα του πέφτει το προφίλ, θα σε βάζουν σε περιοριστικό περιορισμό κτλ. Τα ξέρεις, τα είδες. Εμένα με έκανε και μπλοκ από τη σελίδα. Εντάξει, αυτά εγώ τα έχω σε καθημερινή βάση, με περιορισμούς, με κατέβαση αναρτήσεων. Έχουν κατέβει και αναρτήσεις πολύ σωστά αρκετές που έχουν ανεβάσει. Δηλαδή του ήμαρτον. Και η μουσική τι κάνουμε, πέρα από ορισμένους οι οποίοι, ειδικά οι παλιές καραβάνες που πάλι πρωτοστατούν, τίποτα. Δεν μιλάμε και δεν κάνουμε, βάζω και τον εαυτό μου πάντα μέσα σε όλα αυτά, έτσι. Δηλαδή εκτός από ορισμένους που βγαίνουν μπροστά, να πούνε τη γνώμη τους, να μας ξυπνήσουν, ρε παιδί μου, γιατί η μουσική πάντα και η τέχνη είναι πέρα από το
να σε κάνει να περνάς καλά αν θέλεις, ή να σε βάζει να σκέφτεσαι, να ξυπνάς, να σε έχει σε μια εγρήγορση. Προφανώς. Αλλά για αυτούς η τέχνη δεν έχει να κάνει, ξέρεις, είναι κάτι το οποίο δεν είναι αναγκαίο. Γι' αυτό και ο πολιτισμός χτυπήθηκε από τους πρώτους, έτσι, από το Μάρτιο. Ναι ρε παιδί μου, είναι λογικό είναι. Σε θέλουν τα ρομποτάκια, αυτή είναι η τέτοια. Πιστά εντολές. Να ακολουθείς πιστά εντολές. Τα νομοσχέδιά τους, αν δεις, όλα είναι 1/1. Δηλαδή... Όχι, ήταν οργανωμένο από την αρχή. Αν θυμάσαι, δηλαδή ήταν κατάρριξη διαδηλώσεων, μετά τα εξάρχεια, μετά οι φοιτητές, μετά ο πολιτισμός. Ήταν πλάνο, γι' αυτό είχανε. Για την πανδημία δεν έχουν πλάνο. Το πλάνο τους είναι πολύ καλό, να εξαλείψουν τη μεσαία τάξη. Θα είμαστε οι φτωχοί και οι πολύ πλούσιοι που θα είναι αυτοί. Τα εξάρχεια τι θα γίνουν, γιατί έχει γίνει όλο αυτό. Σου λέω για τα εξάρχεια, γιατί τώρα αυτή τη στιγμή στα εξάρχεια είμαι. Ναι. Θα γίνει ένα απέραντο. Γιατί είμαστε και κοντά στο Κολονάκι, είμαστε και κοντά στο κέντρο, είμαστε παντού, είναι η πιο καλή περιοχή. Ένα απέραντο Airbnb. Έτσι, για να έρχονται οι Κινέζοι ή οποιαδήποτε ή δικοί τους από τις άλλες πόλεις να περνάνε καλά. Έτσι ακριβώς. Πρόκειται όλη πράγματα. Λοιπόν, θα βάλουμε μια άλλη τελεία, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Γιατί αυτό που λέμε, ότι κάθε μέρα όλο και κάτι γίνεται. Ναι. Πάμε, θα ακούσουμε πάλι Βρωμάει Μπατσίλα. Να σε ευχαριστήσουμε που είχαμε έτσι εδώ κοντά μας. Να σε καλά, εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, υπομονή. Όσοι έχουμε ακόμα, έτσι. Ναι, και την επόμενη φορά που θα τα πούμε να είμαστε, ξέρεις, ελεύθεροι και τέτοιο. Και από κοντά. Ναι, γιατί αυτό που λέγαμε, ότι ξέρεις πριν, ότι όταν εμείς, ξέρω εγώ, διαλύαμε τη δημοκρατία, οι ξένοι τρώγανε βελανίδια. Σωστό. Λοιπόν, ωραία. Και να κλείσουμε με το Βαγγέλη Μάγκο, έτσι. Και ας μην νικήσουμε ποτέ, θα πολεμάμε πάντα. Ακριβώς αυτό, και αυτός θα είναι και ο τίτλος, το λέω από τώρα, του επόμενου άλμπου μας. Έτσι. Για πες μου, Μπέλα, προλαβαίνουμε ένα λεπτάκι. Μουσικά, τι ετοιμάζεις, καινούριο άλμπουμ? Ήταν να κυκλοφορήσει το 20, αλλά με όλα αυτά που γίνανε. Προφανώς. Γιατί κλείναμε και 20 χρόνια δισκογραφία, το αφήσαμε λίγο πίσω. Γιατί προτιμούμε κι εμείς να είμαστε ενεργοί όπου μπορούμε, από διαδηλώσεις, από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, οτιδήποτε, να λέμε την άποψή μας. Και εφόσον δεν μπορούμε, όπως και εμείς είμαστε μπάντα κυρίως για live, εφόσον δεν μπορούμε να παίξουμε live, δεν έχει νόημα να κυκλοφορήσουμε για κάποιο υλικό. Θα βγουν κάποια κομματάκια που θα κυκλοφορήσουν στο διαδίκτυο, αλλά ολοκληρωμένο το άλμπουμ το βλέπουμε λογικά όταν όλα αυτά λίγο ηρεμήσουν. Και ο τίτλος, όπως σου είπα, είναι τα λόγια του Μάγκου, ο οποίος, και γι' αυτό περιμένουμε να βρούμε ακόμα την ΕΔΕ που θα γινόταν, να δούμε πως αυτό το παιδί δολοφονήθηκε, γιατί είναι δολοφονία κι αυτή. Και μετά από ένα μήνα κατηγορήθηκε κιόλας, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και ας μην νικήσουμε ποτέ, θα πολεμάμε πάντα. Έτσι. Πάμε. Πατριδολάτρες εξουσία ζητιάνοι. Βρωμάει Μπατσίλα, όλη η φάρα σας, αγνωτάς μη
κάνει αριστοτεχνικά. Παθοσκυλά, ανοργασμικά. Airtopen, η έγκυρη ενημέρωση. Airtopen, η σωστή ψυχαγωγία. Airtopen, στους 106,7 και στο διαδίκτυο.